Στο πρώτο ημίχρονο ήμασταν κάπως ανταγωνιστικοί. Μετά κουραστήκαμε, δεν μπορούσαμε να κοντράρουμε τον Ολυμπιακό γιατί είχε πιο πολλές λύσεις. Προερχόταν και από τον αποκλεισμό του κυπέλου. Εμείς είμαστε ευχαριστημένοι από το πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο ημίχρονο κάναμε μια συντήρηση και παίξαν και παιδιά που δεν είχαν πολύ χρόνο. Και στόχος μας είναι οι ομάδες που μπορούμε να κάνουμε κάτι και όχι ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός. Τα επόμενα παιχνίδια πώς τα βλέπετε? Παίζουμε την επόμενη αγωνιστική με τον Εύνικο που είμαστε στη βαθμολογία το ίδιο. Παίζουμε εκτός έδρας, είναι ένα από τα παιχνίδια που θα κυνηγήσουμε. Και εμείς πρέπει να αρχίσουμε να σημαδεύουμε κάποια παιχνίδια μετά την νίκη με τον Αθηναϊκό για να μπορέσουμε να αναρριχηθούμε στη βαθμολογία. Ναι, θέλω να δώσω συγχαρητήρια στις παίκτριές μου γιατί προερχόμαστε από μια κακή ήττα και για το σύλλογο και ψυχολογικά σε ένα νοκάουτ παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό. Είχαμε και κάποιες ελλείψεις, είχαμε άρρωση τελευταία στιγμή τη Χριστινάκη, είχαμε έναν τραυματισμό της Νικολοπούλου. Τέλος πάντων, παρόλα αυτά ήμασταν σοβαροί στο παιχνίδι, μείναμε στο πλάνο μας, είχαμε τη διάθεση, βρήκαμε τις λύσεις και είχαμε μια εύκολη νίκη. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στη Λευκάδα για την προσπάθεια που κάνει, να σε ευχηθώ καλή επιτυχία και πιστεύω και είμαι σίγουρος ότι και του χρόνου θα παραμείνουν στην Α1 και θα πρωταγωνιστούν.